Χαίρετε κυρίες και κύριοι, παρακολουθούν δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης ΚΟ. Στην Αθήνα βρίσκεται ο Δήμαρχος ΚΟ Γιώργος Κυρίτσης από σήμερα που θα συμμετέχει στη συνεδρίαση της ΕΠΕΔ. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο Δήμαρχος ΚΟ Γιώργος Κυρίτσης αύριο Πέμπτη θα έχει συνάντηση στις 2 το μεσημέρι με την Υφυπουργό Εργασίας Δόμνα Μιχαηλίδου και την Υφυπουργό Παιδείας Σοφία Ζαχαράκη για να συζητήσουν για τα θέματα και τα προβλήματα που έχουν προκύψει με τη δίχρονη υποχρεωτική προσχολική αγωγή και εκπαίδευση και να δώσουν λύσεις. Στη συνέχεια, στις 5 το απόγευμα, ο Δήμαρχος ΚΟ θα συναντηθεί με την Υπουργό Πολιτισμού Λίνα Μενδώνη. Σύμφωνα με την ενημέρωση του κυβερνητικού εκπροσώπου, αυτό το Σαββατοκύριακο ο Πρωθυπουργός της χώρας Κυριάκος Μητσοτάκης θα μεταβεί στην Κάρπαθο. Με 34 θέματα στην ημερήσια διάταξη συνεδριάζει το Δημοτικό Συμβούλιο της ΚΟ την Παρασκευή στις 7 το απόγευμα για τη νέα τακτική συνεδρίαση μετά την ματαιωθήσα συνεδρίαση της από 26 εβδόμου συνεδρίασης. Άμεση ήταν η απάντηση του Βακούφ της ΚΟ στην ανακοίνωση των μουσουλμάνων της Δυτικής Θράκης, οι οποίοι άσκησαν δρυμία κριτική για τα ανενεργά τζάμια του νησιού. Στην ανοιχτή επιστολή του Χαλίτ Χαμπίπογλου, ο οποίος θέτει ζήτημα τουρκικής μειονότητας και στην ΚΟ, τονίζεται ουσιαστικά ότι οι ελληνικές αρχές χρησιμοποίησαν το σεισμό του 2017 στην ΚΟ ως πρόφαση για να κρατήσουν σκόπιμα κλειστά τα τεμένη Ντεφταντάρ Χατζή Ιμπραήμ Εφέντη και τον τζαμί Γαζί Χασάν Πασά. Στην ίδια ανακοίνωση, μάλιστα, ο κύριος Χαμπίπογλου έφτασε στο σημείο να διαστραβλώσει και τον τίτλο του Βακούφ της ΚΟ, το οποίο αναφέρει ως μουσουλμανικό τουρκικό ίδρυμα της ΚΟ. Στα όσα υποστήριξε ο κύριος Χαμπίπογλου, η πρόεδρος του Βακούφ της ΚΟ, Ελβάν Κοντζαογλάν, επισημαίνει ότι δεν υπάρχει καμία τουρκική μειονότητα όπως ισχυρίζονται στην ΚΟ. Είμαστε Έλληνες πολίτες μουσουλμάνοι. Έδωσα μία απάντηση στην εφημερίδα. Στην οποία αναφέρω ότι αυτά που λένε ο κύριος Χαμπίπογλου δεν ευσταθούν. Δεν υπάρχει καμιά ολιγορία για τα τεμένη. Τα τεμένη έχουν υποστεί ζημιές και αυτό μπορούμε να το αποδείξουμε και με φωτογραφίες και σε κάθε ενδιαφερόμενο μπορεί να έρθει και να ανοίξουμε τα τεμένη να δούνε ότι δεν είναι σε συγκατάσταση έτσι ώστε να γίνονται λειτουργίες. Είναι επικίνδυνα για τον κόσμο. Και ο κύριος μάλιστα ισχυρίζεται αυτό ακριβώς που λέτε και εσείς, δηλαδή ότι δεν λειτουργούν και ότι θεωρείται πρόφαση ο σεισμός και ενώ ότι δηλαδή τα τεμένη μπορούν να λειτουργήσουν κανονικά. Όχι, τα τεμένη δεν μπορούν να λειτουργήσουν κανονικά. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει, να πάμε μαζί, να επισκεφτεί τον χώρο, να το διαπιστώσει και μόνος του ότι έχουν πάθει τέτοια ζημιά που είναι πολύ επικίνδυνα για τον οποιονδήποτε να μπει μέσα. Ακόμα και οι μηχανικοί μας που μπαίνουν για να κάνουν μετρήσεις μπαίνουν με το φόβο μην πέσει το οτιδήποτε πάνω τους. Είναι θέμα ασφάλειας. Είναι θέμα ασφάλειας και έχουν χαρακτηριστεί από την ΔΑΕΦ κίτρινα. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί κάποιος να μπει μέσα και να κάνει το οτιδήποτε. Αυτή την απόφαση, που την έχετε ανακοινώσει, την έχετε προωθήσει, ότι έχουν χαρακτηριστεί επίσημα κίτρινα. Εμάς προσωπικά δεν μας πήρανε τηλέφωνο για να μας ρωτήσουν το Βακούφ. Απλά το δημοσιεύσανε στην εφημερίδα και απλά εμείς απαντήσαμε σε αυτό το δημοσίευμα. Προσωπικά ο κύριος Χαμπίπογλου δεν μας πήρε κάποιο τηλέφωνο να έρθει σε επαφή μαζί μας να το εξηγήσουμε αν επιθυμεί το πώς έχουν τα τεμένη. Μετά από αυτό το δημοσίευμα, εσείς επικοινωνήσατε τηλεφωνικά καθόλου με τον κύριο Χαμπίπογλου για να το ρωτήσετε γιατί χρονικά τώρα επέλεξε αυτό το δημοσίευμα. Όχι. Ποιος ήταν ο σκοπός του δημοσίευματος? Όχι, δεν επικοινώνησα. Περιμένω από τη στιγμή που εκείνος έκανε την πρώτη κίνηση και έβαλε ένα τέτοιο δημοσίευμα να με πάρει για να του πω εγώ και το ΔΣ του Βακούφ ποια είναι η πραγματική αλήθεια για τα τεμένη. Μετά την απάντησή σας δηλαδή δεν επικοινώνησε μαζί σας ή κάποιος άλλος? Όχι, κανένας δεν επικοινώνησε μαζί μας. Δηλαδή, η απάντηση ήρθε από τον δημοσιογράφο της εφημερίδας. Ο κύριος Καντούνης επικοινώνησε μαζί μου και μου είπε αν επιθυμώ να απαντήσω στο δημοσίευμα του κυρίου Χαμπίπογλου και είπα φυσικά και απάντησα στον κύριο Καντούνη. Μάλιστα, μίλησε για μουσουλμανική μειονότητα στο νησί μας και εκεί απαντήσατε σαφέστατα εσείς ότι δεν είναι έτσι. Μουσουλμανική μειονότητα υπάρχει στο νησί. Τουρκική μειονότητα δεν υπάρχει στο νησί. Είμαστε Έλληνες μουσουλμάνοι. Ο κύριος Χαμπίπογλου μίλησε για τουρκική μειονότητα. Εμείς δεν δεχόμαστε αυτόν τον ισχυρισμό του κυρίου Χαμπίπογλου ότι υπάρχει τουρκική μειονότητα στην ΚΟ. Υπάρχει μουσουλμανική μειονότητα. Γενικότερα με τους Θρακιώτες εκεί έχετε κάποια έτσι, γενικότερα επικοινωνία ή συνεργασία κατά διαστήματα? Όχι. Όχι, δεν γνωρίζουμε.
Δεν έχετε δηλαδή κάποια επικοινωνία και γενικότερα, δηλαδή και συνεργασία ίσως? Όχι, μέχρι τώρα δεν έχει επικοινωνήσει κάποιος μαζί μας ή εμείς δεν έχουμε επικοινωνήσει με κάποιον πάνω από τη Δυτική Θράκη. Mm-hmm. Όχι. Ποιες είναι οι κινήσεις οι οποίες θα πράξει το αμέσως επόμενο διάστημα το Βακούφτισκο? Το Βακούφτισκο, μάλιστα, εχθές, όσο και οξύμορο φαίνεται, έγινε καταδάφιση του αυθερέτου στο πλατάνι, γιατί δεν μας δίνανε οικοδομική άδεια η πολεοδομία λόγω του αυθερέτου που υπήρχε. Κάναμε τις ενέργειες τις κατάλληλες, πήραμε την έγκριση της πολεοδομίας, καταδαφίσαμε το αυθερέτο. Τώρα είμαστε στη φάση της έγκρισης της οικοδομικής. Το αυθερέτο πάνω στο τζαμί, λέτε? Στον τζαμί. Υπήρχε ένα μικρό αυθερέτο. Και αυτό το κρεμίσαμε γιατί δεν μπορούσε να βγει η οικοδομική άδεια για να φτιάξουμε το τέμενος. Τώρα αυτό τελείωσε, κρεμίστηκε. Άρα ξεμπλοκαρίστηκε η υπόθεση. Ξεμπλοκαρίστηκε. Τώρα προχωράμε στη φάση το να βγει η οικοδομική άδεια για την κατασκευή του τεμένους. Με το που βγει η οικοδομική άδεια θα πάμε στη Ρόδο. Η περιφέρεια ήδη έχει δεσμεύσει τις 270.000 ευρώ για να γίνει το έργο και θα γίνει μια προγραμματική σύμβαση μεταξύ περιφέρειας αποκεντρωμένης διοίκησης Νοτίου Αιγαίου και με το Βακούφ και θα ξεκινήσει το έργο. Και πιστεύω θα ξεκινήσει μέσα στο Σεπτέμβρη, θα έχουμε δει τα πρώτα σημάδια. Υπάρχει κάποιο χρονοδιάγραμμα σε ό,τι αφορά την αποπεράτηση του συγκεκριμένου έργου? Κοιτάξτε, επειδή θα ξεκινήσει και κοντά στο χειμώνα, δεν ξέρουμε οι καιρικές συνθήκες αν θα μας επιτρέψουν το να το τελειώσουμε σε 6 μήνες ή μπορεί να πάρει και λίγο παραπάνω λόγω των καιρικών συνθήκων. Αυτό δεν γνωρίζουμε. Αλλά πιστεύουμε μέχρι το άλλο καλοκαίρι ότι θα έχει τελειώσει το τεμένος πάνω στο πλατάνι. Σε ό,τι αφορά το Δευτέρ εδώ πέρα, έχετε έτσι κάποια... Ναι, το Δευτερντάρ, η μελέτη του Δευτερντάρ έχει κατατεθεί στην εφορία αρχαιοτήτων, αυτή τη στιγμή είναι εκεί. Μετά φεύγει για ΚΑΣ πάνω στην Αθήνα και όταν πάρουμε την έγκριση, τελικά το έργο, ο προϋπολογισμός του ανέρχεται στις 700.000, ενώ αρχικά μας είχαν πει ένα 600 ποσό τρελό και που δεν μπορούσαμε εμείς σε καμία περίπτωση να το φτιάξουμε. Τώρα με τις 700.000 που μας είπαν με προϋπολογισμό, πιστεύουμε ότι και το Δευτερντάρ θα βρούμε πόρους που θα μπορέσουμε να το φτιάξουμε και αυτός όταν η μελέτη είναι έτοιμη και θα προχωρήσουμε. Άρα βρισκόμαστε, κυρία Κοτσαγουλάν, σε καλό δρόμο σε ό,τι αφορά τα δεμένα. Σε πολύ καλό δρόμο βρισκόμαστε. Απλά λίγο υπομονή. Γιατί ξέρετε, στην Ελλάδα υπάρχει μεγάλη γραφειοκρατία. Δεν γίνονται δηλαδή οι εργασίες από τη μια μέρα στην άλλη. Απάντηση στο ερώτημα πώς θα κυβερνηθούν οι Δήμοι και οι Περιφέρειες. Είναι το σχέδιο νόμου του Υπουργείου Εσωτερικών που βρίσκεται από χθες στο στάδιο της διαβούλευσης. Εξαιτίας της απλής αναλογικής, πολλοί τοπικοί άρχοντες δεν έχουν την πλειοψηφία στα δημοτικά και περιφερειακά συμβούλια με αποτέλεσμα ο κίνδυνος παράλυσης να είναι ορατός εν ώψη της επίσης ανάληψης των καθηκόντων του στο Σεπτέμβριο. Το νομοσχέδιο θα συζητηθεί στην αρμόδια επιτροπή της Βουλής με τη διαδικασία του επίγοντος τη Δευτέρα και την Τρίτη. Στην Ολομέλεια θα συζητηθεί την προσεχή Τετάρτη και Πέμπτη. Τροπολογία κατέθεσε η κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ στο σχέδιο νόμου της κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας. Μείωση ένφια και βελτιώσεις στη ρύθμιση οφειλών προς τη φορολογική διοίκηση, η οποία αφορά στην απαλλαγή από την πληρωμή ένφια όλων των μονίμων κατοίκων των νησιών με πληθυσμό κάτω από 1.000 κατοίκους. Μετά την κατάθεση αυτή, Τομεάρχης Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής του ΣΥΡΙΖΑ Νεκτάριος Σαντορινιός δήλωσε πως η συγκεκριμένη ρύθμιση αποτέλεσε αντικείμενο των μέτρων ανακούφισης που είχε ανακοινώσει το Μάιο του 2019 ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας. Η πρωτοβουλία αυτή είναι η πρώτη τροπολογία του ΣΥΡΙΖΑ από τη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης και αποδεικνύει ότι τα ζητήματα της νησιωτικότητας και της καλυτέρευσης των συνθηκών ζωής των νησιωτών εξακολουθούν να είναι θεμελιακά στην ατζέντα του κόμματος. Έκκληση στο Δήμο και στην Περιφέρεια για το άμεσο κλείσιμο των επικίνδυνων ανομαλιών οδοστρώματος απευθύνει ο Σύλλογος Κίνηση Πολιτών, κάνοντας κάλεσμα σε όσους συμπολίτες μας επιθυμούν να συμμετάσχουν στην εθελοντική δράση με παρεμβάσεις σε επικίνδυνα σημεία του νησιού μας που αφορούν στην οδική μας ασφάλεια. Η πρωτοβουλία αυτή θα γίνει την Κυριακή στις 9.30 το πρωί στην πλατεία της πρώην Αγροτικής Τράπεζας. Με απόφαση του Περιφερειάρχη Νοτιού Αιγαίου Γιώργου Χατζημάρκου αυξάνεται η χρηματοδότηση για την ανακατασκευή του υδατόπυργου αντιμάχια ΣΚΟ, ενός από τα έργα ίδρυυσης που υλοποιούνται στα νησιά του Νοτίου Αιγαίου με ευρωπαϊκούς πόρους. Το έργο αφορά στην ανακατασκευή του υδατόπυργου χωρητικότητας 300 κιλομέτρων που βρίσκεται στη δημοτική κοινότητα αντιμάχια ΣΚΟ. Δικαιούχος είναι η Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυυσης και Αποχέτευσης ΣΚΟ. Το έργο είναι ενταγμένο στον άξονα προτεραιότητας αηφορική ανάπτυξη και διαχείριση των πόρων του επιχειρησιακού προγράμματος Νότιο Αιγαίο. Καλούνται όλοι οι απόφοιτοι του 1999 του Υποκρατήριου
του Λυκείου ΚΟ και οι καθηγητές στη συνάντηση των 20 χρόνων από την αποφύτηση, την 3η 20 Αυγούστου στις 10 το βράδυ στο Milos Beach Bar. Σε απευθεία σύνδεση με το κοινό της Ιάλκησης Πρωτοψάλτη μαζί με 5 ταλαντούχους σολίστες μουσικούς θα μοιραστεί μαζί μας μία από τις πιο επιτυχημένες φετινές παραστάσεις. Το Σάββατο 3 Αυγούστου στη Μαρίνα της Κόπορς και Κλιμένη του Γυμναστικού Συλλόγου Έβδαμος σε συνεργασία με το ΔΟΠΑΒΣ και την Μαρίνα της Κώστα Πλαίσιων Ιπποκρατίων. Πραγματικά ανυπομονούμε και εγώ και οι συνεργάτες μου. Η Κώς είναι ένα εκπληκτικό νησί. Το έχω επισκεφθεί άπειρες φορές και μου αρέσει και χαίρομαι πάρα πολύ που φέτος θα έρθουμε σε απευθεία σύνδεση, γιατί έτσι έχω ονομάσει αυτή την παράσταση. Είναι σε απευθεία σύνδεση με τον κόσμο, με τους θεατές, με τους ακροατές, χωρίς κεραίες, χωρίς wifi, μόνο μέσα από τις καρδιές μας. Αυτή την επικοινωνία γενικότερα, κύριε Πρωτοψάλτη, την έχετε όταν είστε πάνω στη σκηνή, πέρα από την εξαιρετική, υπέροχη φωνή σας, γενικότερα έχετε μία επικοινωνία με τον κόσμο που σας ακούει. Αυτό και είναι η τέχνη ενός καλλιτέχνη. Αυτό είναι η τέχνη της μουσικής και του τραγουδιού, να μπορεί να διεισδύει στις ψυχές και στις καρδιές των ανθρώπων, να μπορεί να αλλάζει τα χρώματα, τα σκούρα. Η μουσική είναι ένα συγκλονιστικό παράθυρο αισιοδοξίας και χαράς. Πολλές φορές βέβαια δημιουργεί και άλλα συναισθήματα και λίγη μελαγχολία και λίγη λύπη, αλλά βασικά η μουσική σε κάνει να ξεχνιέσαι. Η μουσική ξεπλένει κάθε κύτταρο του ανθρώπου και νομίζω ότι είναι μια παγκόσμια συγκλονιστική γλώσσα που φέρνει κοντά όλο τον κόσμο φέρνει κοντά. Δεν υπάρχουν σύνορα, δεν υπάρχουν στεγανά. Mm-hmm. Είναι συγκλονιστικό πράγμα η μουσική. Κυρία Πρωτοψάλτη, και εσείς είστε γενικότερα μια καλλιτέχνητα που σας αρέσει πάρα πολύ η συναυλία. Κάνετε πολλές συναυλίες και ανατρέχετε σε όλη την χώρα για να επικοινωνήσετε με το κοινό που σας αγαπάει πολύ. Ναι, και όχι μόνο στην Ελλάδα. Δείτε λίγο το πρόγραμμα το φετινό. Έχετε και εξωτερικό. Μην συζητάτε, θα γυρίσουμε τη γη δύο φορές. Αλλά χαίρομαι πραγματικά, γιατί πέρα από την Ελλάδα, που σίγουρα είναι ένα καθιερωμένο ερωτικό μουσικό καλοκαιρινό ραντεβού σε όλη την Ελλάδα. Έχω την χαρά και την τιμή, αν θέλετε, να μεταφέρω την ελληνική γλώσσα και τον ελληνικό πολιτισμό του τραγουδιού σε υπέροχα θέατρα σε όλο τον κόσμο. Φέτος θα γίνει μια πολύ μεγάλη περιοδία το Σεπτέμβριο στην Ευρώπη. Θα γίνει και δύο συναυλίες στην Αμερική, στη Βοστόνη και στη Νέα Υόρκη. Έχουμε την Αυστραλία, έχουμε τον Καναδά, έχουμε το Ισραήλ. Και θα μας δοθεί ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Ξέρετε, είναι πολύ συγκινητικό, πολύ συναρπαστικό, γιατί έχεις μόνο μία βραδιά να έρθεις ξανά σε μουσική επαφή με όλο αυτόν τον κόσμο που είναι σε διακοπές ή ακόμα και μένει στα μέρη αυτά. Για μένα είναι ίσως η πιο ευλογημένη στιγμή του καλοκαιριού. Το και να είστε συναντηθώ. Ακούραστοι, έτσι. Ναι, Ευρώπη, ναι. Πραγματικά θα γυρίσετε όλη τη γη. Κοιτάξτε, η δουλειά εντός εισαγωγικών δεν είναι δουλειά. Είναι αυτό που αγαπώ, αυτό που βασικά έχω γεννηθεί για να κάνω και ευγνωμονώ το Θεό για αυτά τα 2 εκατοστά που είναι οι φωνητικές μου χορδές, που μέσα από αυτές έχω έρθει σε επαφή με όλο τον πλανήτη. Είναι ευλογία αυτό το πράγμα. Ευλογία βασικά είναι να κάνεις αυτό που σ' αρέσει και αυτό που βγαίνει μέσα από τα βάθη της ψυχής σου. Και εμένα η μουσική, ναι, είναι αυτό. Η νύχτα είναι κάτι το οποίο, έτσι, τα νυχτερινά κέντρα είναι... Βλέπω ότι απέχετε γενικότερα, δηλαδή κάνετε λιγοστές εμφανίσεις, έχετε περιορίσει, αν θέλετε, τις εμφανίσεις στα νυχτερινά κέντρα της Ελλάδας. Ποιος είναι ο λόγος, κυρία Πρωτοψάλτη? Ναι, να σας πω. Είμαι 44 χρόνια σε αυτή την ιστορία, την ευλογημένη που λέγεται ελληνικό τραγούδι. Έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μου. Κάποια στιγμή ένιωσα ότι πρέπει να δοκιμάσω κι άλλους τρόπους έκφρασης. Έκανα το Δημοτικό Θέατρο του Πειραιά σε σκηνοθεσία με τον Παπαϊωάννου. Είχα κάνει κι άλλες 11 παραστάσεις με τον αείμνηστο, τον Ανδρέα τον Κουτσινά, τον Γκραουνάκη και την Νικολακοπούλου. Έκανα την παράσταση των Τιγκάνων. Νομίζω ότι πλέον
αυτό που νιώθω εγώ μέσα μου και που με συναρπάσει είναι να είμαι σε χώρους μικρούς, σε χώρους όπως ας πούμε τον Καζάρτε, που είναι ένας συγκλονιστικός χώρος στην Αθήνα, πέτρινος με απόλυτο σεβασμό απέναντι στον κόσμο. Μου αρέσει και να ακούω και να μ' ακούν, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι όλο αυτό αποξενώνει τον καλλιτέχνη, αλλά ίσως πια για μένα αυτά όλα που προσφέρουν τα νυχτερινά μαγαζιά αποτελούν ένα πολύ όμορφο παρελθόν. Έχω ανοίξει τώρα και τις σκέψεις μου και τα όνειρά μου και τον τρόπο έκφρασής μου σε άλλες παιδιάδες, σε άλλα βουνά. Γυρίζω όλο τον κόσμο, παίζω στα καλύτερα θέατρα όλων των χωρών. Είμαι πρέσβυρα, αν θέλετε, της ελληνικής μουσικής και της ελληνικής γλώσσας. Ίσως αυτό εμένα με τριγκάρει τα τελευταία 20 χρόνια πολύ περισσότερο. Αυτό είναι το πιο σημαντικό και είναι εθνική περηφάνεια για μας αυτό το πράγμα. Βέβαια. Μα να σας πω κάτι, ένας καλλιτέχνης μέσα στο χρόνο εξελίσσεται. Mm-hmm. Δεν μπορεί να παραμένει στα ίδια. Σίγουρα πέρασα από όλα αυτά που λέτε, τα έζησα, νιώθω πολύ όμορφα που τα έζησα και σίγουρα πήρα πολλές εμπειρίες από όλες αυτές τις παραστάσεις και αν θέλετε και από τα νυχτερινά κέντρα κλπ. Αλλά νομίζω ότι πια στο σημείο που βρίσκομαι περισσότερο με ενδιαφέρουν τα θέατρα, τα αρχαία θέατρα, η επαφή με τον κόσμο του εξωτερικού. Όχι μόνο, δεν απευθύνομαι μόνο σε ελληνικό κοινό, συνήθως το κάνω αλλιώς. Δηλαδή μου αρέσει περισσότερο, με ιντριγκάρει να mm-hmm. παίζω σε ξένο κοινό. Ξέρετε, τα όνειρα μεταλλάσσονται, δημιουργούνται, τίποτα δεν αποκλείεται στο μέλλον, αλλά μέχρι στιγμής όλα αυτά που συμβαίνουν πραγματικά με κάνουν και χαρούμενοι και ευτυχισμένοι και με γεμίζουν σαν καλλιτέχνη. Οπότε, mm-hmm. ξέρετε, έχετε κάνει πολλές συνεργασίες, κυρία Πρωτοψάλτη. Ποια είναι αυτή η οποία έτσι ξεχωρίζεται για κάποιο συγκεκριμένο λόγο ίσως? Ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο να σας πω, γιατί ξέρετε, όλες οι συνεργασίες που έγιναν καταρχήν έγιναν από καρδιάς. Mm-hmm. Όλες αυτές οι συνεργασίες ήταν ένας γερός κρίκος στην αλυσίδα της ζωής, της μουσικής ζωής που λέγεται Άλκης Πρωτοψάλτη. Οπότε θα ήταν αδικία να αναφέρω κάποιες και να μην αναφέρω κάποιες άλλες. Το μόνο mm-hmm. που μπορώ να σας πω ότι σίγουρα οι παραστάσεις που έκανα με τον Βουτσινά, τον Παντελιδάκη, την Νικολακοπούλου και τον Κραουνάκη σίγουρα άφησαν ένα πολύ γερό στίγμα και άλλαξαν, αν θέλετε, τον τρόπο διασκέδασης στην ελληνική μουσική σκηνή, με τον όρο μουσικές παραστάσεις, οι οποίες ξεπήδησαν αυτές οι δύο λέξεις από τη Λεωφόρο Α και προχώρησαν και σίγουρα βάζω και μία άνω τελεία στην συγκλονιστική συνεργασία μου με τον Δημήτρη τον Παπαϊωάννου, που κάναμε αυτή την παράσταση το Σανιφέστιο που ξυπνά, mm-hmm. το οποίο κράτησε 2 ολόκληρα χρόνια, 370 παραστάσεις, περιοδίες στην Ευρώπη κλπ. Αλλά έχουν γίνει πολύ όμορφα πράγματα από εκεί και μετά, τα οποία είναι ένα χρώμα μέσα στον πίνακα τον μουσικό, τη ζωγραφική, τον δικό μου. Τι να σας πω, τι να πρωτοπώ. Τα τραγούδια σας είναι διαχρονικά, δεν φεύγουν ποτέ. Ακούγονται πάντα τόσο ευχάριστα και έχουν μεγαλώσει πολλές γενιές. Είναι τραγούδια τα οποία έχουν αφήσει εποχή. Πιστεύετε ότι τα σημερινά τραγούδια τα οποία κυκλοφορούν, γιατί δεν έχουν αυτή την ταυτότητα? Γιατί είναι πάντα τραγούδια τα οποία όπως ξαφνικά μπαίνουν στη ζωή μας, έτσι ξαφνικά φεύγουν και τα ξεχνάμε? Γιατί τώρα το γιατί είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία. Mm-hmm. Εγώ αυτό που μπορώ να πω είναι το εξής, γιατί μόνο για τον εαυτό μου μπορώ να μιλήσω. Δίνω πάρα πολύ μεγάλη σημασία στο λόγο. Εν αρχήν ο λόγος. Εάν το τραγούδι μπορεί κάτι να σου πει, έχει ένα πολύ όμορφο νόημα και πέσει και μια πολύ όμορφη μουσική πάνω του και τον ντύσει, νομίζω ότι είναι ίσως η πιο ευλογημένη στιγμή στη γέννηση ενός τραγουδιού. Η εποχή μας, επειδή δεν έχει ερεθίσματα, εκεί το έχω εγώ εντοπίσει, βγαίνουν τραγούδια σχετικά εύπεπτα, τα οποία κρατάνε 6 μήνες, ένα χρόνο. Και μεταφεύγουν. Σίγουρα η ιστορία θα δείξει τι θα μείνει και τι θα φύγει, αλλά σίγουρα και δεν διανύουμε μια εποχή που το γύρο μας μπορεί να εμπνεύσει νέα παιδιά.
Υπάρχουν όμως, γιατί δεν θέλω να τα ισοπεδώσω όλα, υπάρχουν όμως και παιδιά και τραγουδιστές και συνθέτες και στιχουργοί νέοι. Δηλαδή το target group είναι ας πούμε από 18 μέχρι 35, που έχω στα χέρια μου πολύ όμορφα πράγματα. Και αυτό με χαροποιεί, γιατί βλέπω ότι μπορεί να υπάρχει η μία πλευρά η οποία είναι του εξαμήνου, αλλά βλέπω όμως και παιδιά που το παλεύουν, το παιδεύουν για να βγάλουν κάτι το οποίο θα μείνει διαχρονικά. Βέβαια η ιστορία θα δείξει, ξέρετε, εμείς λέμε πολλά λέμε, αλλά μετά από μια δεκαετία θα φανεί. Κυρία Μαντοψάρτη, η ελληνική μουσική δισκογραφία περνάει κρίση? Η ελληνική δισκογραφία νομίζω ότι αν όχι έχει πεθάνει, γιατί δεν θέλω να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, δεν μ' αρέσει, σίγουρα βρίσκεται σε πάρα πολύ δύσκολη θέση πάνω στο ring. Σφυροκοπείται αλίπητα από την πειρατεία, και επίσης νομίζω ότι η υπόθεση δίσκος, υπόθεση CD έχει μεταλλαχθεί. Όταν τώρα υπάρχουν όλα αυτά τα μέσα με τα οποία μπορείς να κατεβάσεις τραγούδια, να κάνεις τον δικό σου κατάλογο κλπ. Το CD περνάει ίσως την πιο δύσκολη φάση της ζωής του, για να μην πω ότι έχει πεθάνει, αλλά θα σας πω κάτι να γελάσετε. Που έχω ένα νηψάκι πολύ μικρό, το οποίο του δείχνω τα CD και μου λέει, τι είναι αυτά. Το παιδί μου από εδώ, από το CD, το βάζει στο CD player. Ξέρετε, τώρα με τα iPod και τα γενικά τα τηλέφωνα, το CD πάει να εξαλειφθεί. Του λέω αυτό, το βάζει στο CD player, έχεις τη μουσική σου και παίζει από έναν καλλιτέχνη, κάνεις ένα δικό σου CD. Α, μου λέει, γιατί ο μπαμπάς λέει αυτά τα βγάζει έξω στη βεράντα για να διώχνει τα περιστέρια. Από μικρό και μάλλον μου μαθαίνεις την αλήθεια, τι μου το λέει τυχαίο. Εντάξει, γέλασα τόσο πολύ. Λέω, κοίτα να δεις, οι δουλειές μας και όλα αυτά που εμείς μοχθούμε για να αποτυπωθούν, είναι για να διώχνουν τα περιστέρια. Όχι, εντάξει, χαριτολογώ τώρα. Σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι, μέσα σε αυτούς συγκαταλέγομαι κι εγώ, που κρατάω το ρομαντισμό μου και επιμένω. Νομίζω ούτως ή άλλως το CD δεν θα πεθάνει ποτέ. Δηλαδή κάποιος ρομαντικός θα βρίσκεται να βγάζει μια δουλειά. Όπως επίσης χαίρομαι πολύ για την άνοδο του βινιλίου. Κάνει θράψη το βινιλίο. Επανέρχεται και σε πολύ ωραία μορφή. Δειλά-δειλά βγαίνουν και μαγαζιά που πουλάνε πικά. Ξέρετε, πρέπει να βαδίζουμε με την εποχή μας. Δεν γίνεται. Έτσι, και ίσως και λίγο πιο μπροστά. Κυρία Πρωτοψάρτη, είναι κάτι το οποίο δεν έχετε κάνει, κάποια συνεργασία που δεν έχετε κάνει μέχρι στιγμής και που έχετε σαν στόχευση στο μέλλον να πραγματοποιήσετε? Ποιος ξέρει. Έχω πολλά στο μυαλό μου. Έχετε και πολλά. Έχω και πολύ όρεξη. Είστε ανήσυχο πνεύμα γενικότερα. Είμαι σαν την Πέστροφα. Πάω ανάποδα στο ρεύμα. Αυτό έχει τα καλά του, έχει τα κατά κακά του όμως, έτσι? Όχι, μα να σας πω, μέσα από την ανησυχία και την εξερεύνηση ο καλλιτέχνης δημιουργεί. Τα στάσιμα νερά ούτως ή άλλως δεν ωφελούν σε τίποτα. Είμαι ένας άνθρωπος που μου αρέσει να ανοίγω δρόμους, είμαι ένας άνθρωπος που ψάχνομαι, είμαι ένας άνθρωπος που γυρίζω τον κόσμο και βλέπω θεάματα και μετά τα μεταφράζω με τη δική μου σκέψη και με τη δική μου γλώσσα. Ουέ και αλίμονο αν δεν ήμουν ανήσυχη. Πάντως όλοι λένε ότι η Πρωτοψάλτη μιλάει μέσα από τη μουσική της. Το πιστεύετε αυτό? Ναι, το πιστεύω, ναι. Το πιστεύω. Και να σας πω και κάτι άλλο. Πέρα από το ότι μιλάω σίγουρα μέσα από τη μουσική μου, δεν διαφέρει και πολύ η άλκηστη της σκηνής από την άλκηστη κάτω από τη σκηνή. Ίσως είναι κάτι το οποίο δεν έχω παλέψει για να το πετύχω. Έχει βγει από μόνο του, γιατί δεν μ' αρέσει να βλέπω ανθρώπους που είναι αλλιώς. Άλλα λένε πάνω στη σκηνή και είναι αλλιώς κάτω. Ο Θεός μας έδωσε ένα δώρο. Θεωρώ ότι είστε πολύ αυθεντική, κυρία Πρωτοψάλτη. Είστε πολύ αυθεντική. Αυθεντική σε όλα σας. Μάλλον, ξέρω εγώ. Εισπράττω τόση αγάπη που πραγματικά είμαι γεμάτη για δύο ζωές. Και αν με ρωτάγατε αν θα άλλαζε τίποτα από ό,τι έχω ζήσει μέχρι τώρα, θα σας έλεγα ότι από την παραλία της ζωής μου δεν θα μετακινούσε ούτε ένα βοτσαλάκι. Είμαι ένας άνθρωπος γεμάτος, ευτυχισμένος, που έχω κάνει ακριβώς αυτό που θέλω, κάνω ακριβώς αυτό που θέλω. Δόξα τω Θεώ, είμαι πάρα πολύ υγιής και ορεξάτη και ανήσυχο πνεύμα. Ξέρετε, αντί να λιγοστεύει αυτό το πράγμα, απορώ και εγώ με τον εαυτό πολλές φορές.
γίνεται μεγαλώνει. Μεγαλώνει, μεγαλώνει. Ναι, μεγαλώνει. Είναι γιατί μάλλον έχετε ένα μικρό παιδί μέσα σας που έχει τρομερές ανησυχίες που δεν έχουν σταματημό. Ναι, ακριβώς, πέσατε. Χτυπήσατε κέντρο. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε σε λίγες ημέρες το Σάββατο βράδυ εδώ στο νέο στάδιο Νταγόρα, καλεσμένη του Αθλητικού Συλλόγου Εύδαμος. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα είναι μια παράσταση πραγματικά φωτιά. Έχω μαζί μου 5 μουσικούς που βγάζουν σπίθες πάνω στη σκηνή. Ο Θωμάς Κοντογιώργης παίζει πιάνο και είναι ο ενορχιστρωτής μας. Ο Πέτρος ο Βαρθακούρης της γνωστής οικογένειας από την Πάρο παίζει ένα μπάσο συγκλονιστικό. Ο Κώστας ο Μιλωνάς μόλις ήρθε από την Αμερική από τον Μπέρκλεϊ και τρώει την drums και τα κρουστά. Ο Παντελής ο Τζιάλας επίσης τρώει τις κιθάρες. Και ο Παναγιώτης ο Ζαφυρόπουλος είναι στο τρομπόνι. Έχω πτήσεις μαζί μου. Αφού είναι δίπλα σας δεν μπορεί να μην είναι η καλύτερη. Πολύ χαίρομαι που το λέτε, γιατί να σας πω κάτι. Αγωνιώ και προσπαθώ και εγώ να βρίσκω ανθρώπους που είναι παθιασμένοι και πετάνε το ρολόι. Που το λέει πρόβα. Η ψυχούλα τους. Δεν το. Και είμαι αμήλικτη, αυτό ξέρετε. Το ξέρουμε, γιατί... γι' αυτό και οι παραστάσεις σας όλες είναι και sold out, αλλά είναι και εξαιρετικές και αφήνουν εποχή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα έχω μαζί μου λοιπόν, για να ολοκληρώσω, και το Γιάννη το Μαθέ, που μου έδωσε ένα πολύ όμορφο τραγούδι που λέγεται «Απευθεία στην καρδιά». Είναι ένας νέος τραγουδιστής, τραγουδοποιός. Τον έχω μαζί μου, από το χειμώνα τον έχω δηλαδή μαζί μου. Θα μας πει και δικά του τραγούδια, θα πω και εγώ το δικό του. Είναι πολύ ωραίο το συνέστημα να δίνεις βήμα και φωνή σε νέους ανθρώπους που πραγματικά βλέπεις λάμψη στα μάτια. Νομίζω ότι όσοι έρθουν στην παράσταση, αν μη τι άλλο, τουλάχιστον θα τη θυμούνται για πολύ καιρό. Είμαστε γιατί είναι βέβαιοι. Μια παράσταση βγαλμένη μέσα από την ψυχή μου. Είναι το πιο εξωστρεφές πρόγραμμα που έχω κάνει τα τελευταία 20 χρόνια. Διπλή στέψη για την δικιά μας Αναστασία Κουτέα. Miss Popularity GS Ελλάς 2019. Η πιο αγαπητή φιναλίστα από την ψηφοφορία του κόσμου. Και Miss Young GS Ελλάς 2019. Στον Εθνικό Διαγωνισμό Μορφιάς GS Ελλάς 2019. Για ένετη συνεχόμενη χρονιά. Φέτος ο θεσμός ξεπέρασε κάθε προηγούμενο σε λάμψη και γόητρο. Πάμε να ακούσουμε τι θα μας πει για την πολύ όμορφη αυτή εμπειρία της η Αναστασία Κουτέα. Κατάφερα. Πες μας έτσι για τους τρεις τίτλους, να μας τους πεις εσύ. Ωραία, ο πρώτος είναι το Upcoming Model, τον ερχόμενο μοντέλο, που τον κέρδισα από τα περιοδικά στον ημιτελικό. Και στον τελικό τώρα κέρδισα τη Miss Popularity, που ήταν αυτά που ψήφισαν ο κόσμος. Μεταξύ και γυναικών αλλά και των ανδρών που συμμετείχαν. Ναι, σε ποσοστό βγήκα πιο πάνω από όλους, αλλά κέρδισε και άλλο ένα γόρι Mr. Popularity, που ήταν μόνο για τα γόρια. Που ευχαριστώ πάρα πολύ τον κόσμο για αυτό που έκανε, γιατί χωρίς τη βοήθεια του κοινού δεν θα μπορούσα να πάρω αυτό τον τίτλο. Και φυσικά το Miss Young. Και φυσικά ναι, το Miss Young, που ήμουν ανάμεσα με 4 κοπέλες συγκεκριμένα. Εντάξει, τα καταφέραμε, ήμασταν πολύ δεμένες, ειδικά με μία συγκεκριμένη κοπέλα. Μέχρι και πριν πάρουμε τον τίτλο ήμασταν αγκαλιά, δεν είχαμε ανταγωνισμό, ήμασταν πιο χαλαρές. Πού σου φάνηκε γενικότερα σαν εμπειρία και η επαφή που είχες με τα κορίτσια, με τις άλλες κοπέλες, αλλά και με την οργανωτική? Στην αρχή το σκεφτόμουν σαν να θέλω να πάω μόνο μια φορά, να με γνωρίσει ο κόσμος, κάποιοι σχεδιαστές, φωτογράφοι και αυτό ήτανε. Αυτό τώρα όμως δεν ισχύει. Θέλω να το συνεχίσω, γιατί όπως και να έχει, σε μαθαίνουν πιο πολλά άτομα όταν το συνεχίζεις, παρόλο που δεν έχει καμιά σχέση με το modeling που θέλω να ασχοληθώ, αλλά μου αρέσει πιο πολύ. Σου δίνει όμως μια δημοσιότητα που αυτό ωφελεί στην δουλειά σας, έτσι δεν είναι? Ναι, και μου αρέσει, οπότε σκεφτόμαι να το συνεχίσω. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο σε αυτή την ηλικία και ειδικά με τη μεταφορά κάθε φορά. Τώρα έλειπα για 2 μήνες. Ήμουνα... Ο τίτλος του Miss Popularity σου δίνει και ένα συμβόλο με έναν μεγάλο οίκο μαγιό για Ιταλία, νομίζω μου ας είχες πει. Ναι, είναι για την Ιταλία. Όλα τα δώρα θα τα πάρουμε το Σεπτέμβριο. Είναι έτσι η νομοθεσία, δεν μπορούμε να την αλλάξουμε. Παρ' όλα αυτά όμως... Μας δίνουν και κάποια επιπλέον δώρα. Τώρα θα μας τα πούνε όλα αναλυτικά
τι θα πάρει ο καθένας μετά τον Βόλο, γιατί τώρα φεύγουμε για Βόλο 4 του μηνός. Στο Βόλο τι θα κάνετε? Στο Βόλο θα κάνουμε κάποιες φωτογραφίσεις και κάποια βιντεάκια, ώστε να προάγουμε το Βόλο σαν ιδανικό μέρος, γιατί πάνω απ' όλα στα εθνικά καλλιστεία προάγουμε τον πολιτισμό. Στην Κόθο μας έρθουν όλα τα κορίτσια και η ομάδα? Υπάρχει μια περίπτωση να έρθουνε. Σίγουρα θα έρθουν οι νικητές, mm-hmm. γιατί το έχουμε κλείσει, αλλά μάλλον θα έρθουν. Το Σεπτέμβριο, από τι έμαθα? Αυτό δεν το γνωρίζουμε ακόμα, γιατί πρέπει να συζητήσουμε και με τον πρόεδρο. Είναι μια διαδικασία. Mm-hmm. Πώς διαχειρίζεσαι αυτούς τους τίτλους, αυτή την μεγάλη νίκη? Τι σου λέει έτσι ο κόσμος που σε γνωρίζει και γνωρίζει την Αναστασία? Εντάξει, γενικά δεν έχουν αλλάξει συμπεριφορές απέναντί μου και μ' αρέσει αυτό. Δηλαδή, με όποιους μιλάω, μιλάω. Με όποιους δεν μιλάω, δεν μιλάω. Είμαι κάθετη σε αυτό. Ναι, εντάξει. Οι πιο πολλοί αυτό τώρα το σχολιάζουν αρνητικά. Και είναι και φυσιολογικό. Αλλά δεν με ενδιαφέρει κιόλας, να σας πω την αλήθεια. Οι τίτλοι αυτοί θεωρείς ότι είναι ένα πολύ καλό εισιτήριο για το modeling, το οποίο είναι και ο σκοπός που σου αρέσει γενικότερα να ασχοληθείς και στο μέλλον? Είναι αυτό που είπα, ότι τα καλλιστέ με το modeling δεν έχουν καμία σχέση. Το μόνο πράγμα που μπορεί να σε βοηθήσει σε αυτό το τομέα είναι ότι μπορεί να σε γνωρίσουν σχεδιαστές, φωτογράφοι, στυλίστες, που γνωρίσαμε κιόλας πολλούς ανθρώπους της μόδας και πραγματικά είμαι χαρούμενη που τους γνώρισα. Το Σεπτέμβριο, ποιο είναι έτσι το πρόγραμμά σου, πέρα από το σχολείο, έχεις κάτι άλλο στην επαγγελματική σου ατζέντα, μιας και έχεις ανοίξει και ένα κύκλο συνεργασιών? Μπορεί να με ανοίξει, αλλά τώρα ήμουν ακόμα στη συζήτηση, η αλήθεια είναι. Γιατί αν τυχόν θα συμμετάσχω τώρα σε ένα παγκόσμιο, παρόλο που είμαι πολύ μικρή, θα πρέπει να απασχολεί Αθήνα, οπότε δεν νομίζω να το συνεχίσω. Στις πρώτες πρωινές ώρες συνελήφθησαν στην ΚΟ από αστυνομικούς του αστυνομικού τμήματος της ΚΟ τρεις ημεδαπή ηλικίας 35, 48 και 65 ετών, γιατί λειτουργούσαν κατά περίπτωση καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, εκπέμποντας μουσική πάνω από τα επιτρεπόμενα όρια ήχου. Μια πολύ όμορφη μουσική βραδιά με τον Μάνο Αβαράκη και τη Σοφία Καμαγιάννη παρουσίασε χθες βράδυ το τμήμα πολιτισμού του ΔΟΠΑΒ στο πλαίσιο των Ιπποκρατίων 2019 στο Ρωμαϊκό Οδείο. Με το ταξιδιωτικό ΝΕΔΙΟ, ο δεξιοτέχνης της Φυσαρμονίας Μάνος Αβαράκης και η πολυπράγμων συνθέτρια πιανίστρια Σοφία Καμαγιάννη, μετά την επιτυχία του πρώτου ταξιδιωτικού, συνεχίζουν την πολύχρονη συνεργασία τους και την αναζήτησή τους σε κοινούς μουσικούς τόπους και τρόπους. Σήμερα είναι ιδιαίτερη χαρά για μας, γιατί φιλοξενούμε ξανά, θα μου επιτρέψει ο κύριος Αβαράκης, να καλωσορίσω πρώτα την Σοφία την Καμαγιάννη, παλιά γνώριμη της ΚΟ, από το μαθητικό φεστιβάλ. Και σήμερα θα μας ταξιδέψουν σε γνώριμες μουσικές και δικές τους, αλλά και διάσημων συνθετών. Τους ευχαριστώ θερμά που βρίσκονται στο νησί μας και εύχομαι και να ξανάρθουν. Πραγματικά το εύχομαι. Κύριε Βαράκη, να μιλήσουμε λίγο μαζί σας και να μας πείτε και τι, κάτι έχουμε ακούσει, ότι είστε μια υπέροχη πραγματικά φυσαρμόνικα, ότι ο Χατζηδάκης έχει μιλήσει με τα καλύτερα λόγια για εσάς και ένα ιδιαίτερο όργανο. Θα θέλαμε έτσι να μας πείτε δύο λόγια σε ό,τι αφορά αυτή σας την... Όντως είναι ιδιαίτερο όργανο, ας πούμε, φυσαρμόνικα και κάπως παρεξηγημένο. Γιατί ο κόσμος νομίζει ότι είναι απλό παιδικό, ας πούμε, οργανάκι, μέχρι κάποιος να δείξει τι εστί φυσαρμόνικα. Αυτό το έχω καταφέρει και γενικότερα. Έχει πολλές δυνατότητες. Και έχει, βέβαια. Σε σημείο που ο κόσμος, ας πούμε, ενθουσιάζεται όταν ακούει αυτό το όργανο παιγμένο καλά από έναν επαγγελματία μουσικό. Με το Χατζηδάκη που είπατε, όντως με έχει τιμήσει ο Μάνος Χατζηδάκης. Ο Χατζηδάκης, βέβαια, πριν από μένα έβαζε φυσαρμόνικα, αλλά σε δισκογραφία μέσα, πριν βγω εγώ. Εγώ βγήκα μετά το 70. Ήταν ο Δήμος Μούτσης και κάποια άλλη μουσική από τον κινηματογράφο. Πώς ξεκινήσατε? Εγώ έριξα μόνος μου από το 1964. Εντελώς αυτοδιδακτός. Και μετά, ας πούμε, το 1974 μπήκα στο επάγγελμα. Είχα αρχίσει από τη σχολή καλλιτεχνών με ζωγραφική, με τα εικαστικά. Μετά, ας πούμε, με κέρδισε η μουσική. Και ζωγραφική με είναι κουλτούρα περισσότερο. Λοιπόν, από το 1974 συνεργάζομαι καταρχάς με τον Χρήστο Λεοντή, πρέπει να το πω αυτό. Ήταν ο πρώτος άνθρωπος που με έβαλε μέσα σε ορχήστη και χρησιμοποίησε αυτοτελώς το όργανο αυτό. Γιατί το να παίξει μια φυσαρμονικό, αλλά έπαιζε και πρέπει να μπει αυτοτελώς και να σε πληρώσουν για να παίξει φυσαρμονικά,
Ήμουν ο πρώτος που έγινε αυτό το πράγμα. Και με τον Χατζηδάκη το γνώρισα το 1981 στο φεστιβάλ της Κέρκυρας και με τίμηση ιδιαίτερη, γιατί έπρεπε να κουρδίσουν τα έργα να πάω στη Φυσαρμόνικα και η μουσική κάπου της κρατικής ψιλοσνομπάρανε. Και ο Χατζηδάκης τους είπε: κουρδίστε κύριε πάνω στο έργο αυτό, και δεν είναι διακοσμητικό και να τα αφήσετε αυτά που ξέρετε. Και λοιπόν, για πότε κουρδίσανε και από αυτά. Θεωρείτε ότι είναι ένα όργανο το οποίο γενικότερα δεν το επιλέγουν πολύ έτσι καλλιτέχνες νέοι? Για νέοι τώρα, κοιτάξτε, όταν γίνεται μια καλή δουλειά που έκανε ο Χατζηδάκης ή ο Λεοντής ή και ο Θεοδωράκης, γιατί έχω παίξει πολύ και με τον Μίκη, έτσι, πολύ και σε περιοδίες εξωτερικό, όταν γίνεται μια ας πούμε, καλή δουλειά και θέλει κάποιο φυσαρμόνικο, όπως είπε, θα διαλύσει κάποιο που παίζει καλά το όργανο αυτό, λέγοντα καλά, εννοώ επαγγελματικά. Έτσι. Και στη βάση αυτή απάνω με έχουν γνωρίσει αρκετοί και βέβαια έχω κάνει εκτεταμένη δισκογραφία σχεδόν με όλους τους συνθέτες, σχεδόν με όλους. Με τους νεότερους. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω ένα πράγμα. Πώς ήρθε η αγάπη σας για να διαλέξετε τη φυσαρμόνικα ως όργανο μουσικό αντί για κάτι άλλο? Όπως θα βλέπεις μια γυναίκα και λες ότι αυτή μ' αρέσει, βλέπω χιλιάδες γυναίκες στον δρόμο, έτσι, δεν έτσι. Κάπου όμως, ας πούμε, κολλάς, έτσι κάτι σε μένα, ας πούμε, φυσαρμονικά, καταλαβαίνεις. Ήταν δηλαδή μια ας πούμε, σχέση που έλεγα, αυτό είναι, αυτό θα μάθω εγώ. Και δεν θέλατε κάποιο άλλο μουσικό όργανο στην πορεία? Βεβαίως, στην πορεία σπούδασα φλογέρα, φλάουτα με ράμφος όπως τα λέμε, στην Ecole Normale, έκανα πλήρες, στο Παρίσι, έκανα πλήρες σπουδές, ας πούμε, αυτό το όργανο μέχρι δίπλωμα και μετά δίδαξα βέβαια. Κύριο, σε φλογέντια στο Δύο Καλαμάτας, στο Δημοτικό Δύο Καλαμάτας, επί 20 χρόνια και σε οδεία των Αθηνών, κυρίως φλογέρα δέσκα. Δηλαδή, γιατί είναι πιο διδάξιμο. Μόνο πνευστά. Παίζω και λίγο πιάνο μόνος μου, αλλά βασικά πνευστά. Έτσι. Και μέχρι τώρα, ας πούμε, τώρα τα τελευταία χρόνια, όχι τελευταία εντελώς, εδώ και μια 15 ετία και ασχολούμαι και με τη σύνθεση, με τραγουδιών κυρίως, με τη τραγουδοποιία. Και τελευταία μου δουλειά είναι έχω μελοποιήσει λόρκα στην ισπανική γλώσσα, στους αυθεντικούς στίχους και με ενδιαφέρει και την κυκλοφόρηση αυτή τη δουλειά. Τι άλλες προσδοκίες έχετε απέναντι στη μουσική, σε αυτό το κομμάτι που κάνετε? Κυρίως, ας πούμε, αυτή, κυρίως να, όπως με τη Σοφία που παίζουμε ντουέτο και με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτή η σχέση που έχουμε αναπτύξει εδώ και 10 χρόνια. Και από την άλλη μεριά με ενδιαφέρει για να προωθήσω και τη συνθετική μου δουλειά. Θέλετε να συνεργαστείτε και με κάποιον άλλον, ας πούμε, νέο καλλιτέχνη που θαυμάζετε, κάποιον? Δύσκολα θαυμάζω. Αλλά ασχολούμαι, όχι, κυρίως εμένα με ενδιαφέρει να έχω νέα παιδιά. Και στη δική μου ομάδα είναι όλα τα παιδιά είναι νέα. Εγώ είμαι πολύ μεγάλος, ούτε σχεδόν παππούς της, ας πούμε. Έτσι. Ναι, μην το λες. Λοιπόν, και με ενδιαφέρει πολύ και με τα παιδιά αυτά να κάνω κάτι. Πέρα από τη Σοφία που κάνουμε οπωσδήποτε μία μόνη δουλειά. Είναι το μυαλό σας? Οι φίρμες δεν με ενδιαφέρουν προσωπικά. Έτσι. Με ενδιαφέρει να βγουν νέα παιδιά έξω και είναι κρίμα. Αυτό πρέπει και να το τονίσω. Υπάρχουν εξαιρετικές φωνές στην Ελλάδα που ο κόσμος δεν τους ξέρει και ακούει ανθρώπους οι οποίοι για μένα είναι β' κατηγορία. Έτσι τώρα, να ρωτήσουμε και τώρα την κυρία Σοφία που είναι φίλη της ΕΚΟ και γνώριμη και έχετε μελοποιήσει και το τραγούδι του Μαθητικού Φεστιβάλ. Πείτε μας έτσι δύο λόγια για την συγκεκριμένη ενέργειά σας. Για αυτήν τώρα ή την... Για τη μελοποίηση, θα ξεκινήσουμε με τη μελοποίηση του ποιήματος. Η μελοποίηση, εντάξει, το είχα πει και την προηγούμενη φορά, ήταν μια πολύ σπουδαία διαδρομή. Πραγματικά, γιατί είχε να κάνει με παιδιά. Θεωρώ ότι ήταν εξαιρετική πρωτοβουλία και πήγε πάρα πολύ καλά. Έφηβοι, όταν πρωτοδιάβασα τα ποίηματα, του συγκινήθηκα. Είναι μια ηλικία πολύ περίεργη και πολύ ιδιόρυθμη και το ότι κινητοποιηθήκανε να μπουνε σε αυτή τη διαδικασία, ειδικά αυτή την εποχή που, ας πούμε, και με το λόγο ιδίως, οι νέοι δεν έχουν καθόλου καλή σχέση. Μου άρεσε πάρα πολύ, μου άρεσε που σχετίστηκα, που μπήκαμε στη διαδικασία, διαλέξαμε ένα ποίημα, ναι, το ποίημα μετά που έγινε τραγούδι, που γνώρισα τη Μαρία, που ήρθαμε εδώ, που κάναμε τα σεμινάρια, με τα σχολεία, τα παιδιά, τους καθηγητές, ήταν μαγεία, πάρα πολύ όμορφα. Πείτε μας και δύο λόγια έτσι ό,τι αφορά τη συγκεκριμένη παράσταση, τι ακριβώς θα ακούσουμε σήμερα εδώ στο Λίκο. Εδώ θα ακούσουμε, είναι ένα πολυσυλλεκτικό πρόγραμμα, με το Μάνο δουλεύουμε αρκετά χρόνια.
Είναι πολύ έτσι στενή πια η σχέση μας και προσπαθούμε κάθε φορά να αναπτυσσόμαστε και σε διαφορετικά πεδία. Έχουμε και οι δύο μεγάλη αγάπη σε πολλά είδη μουσικής, δεν είμαστε σε ένα μόνο. Και από την κλασική μουσική και από την έντεχνη μουσική και από το τραγούδι, όπως είπε πριν για το Χατζηδάκι, είναι μια μεγάλη γκάμα ρεπερτορίου που μας εντυπωσιάζει και είναι μέσα μας, κυλάει στο αίμα μας και με έναν τρόπο κάνουμε και κάποιες διασκευές που έχουν αρκετό αυτοσχεδιασμό ή κάποια τα παίζουμε και αυθεντικά, ξεκινώντας από τον μπαρόκ και φτάνοντας μέχρι το σήμερα, δηλαδή και κάποια δικά μου κομμάτια. Να ρωτήσω, έχει μελοποιηθεί και ένα ποίημα της κυρίας Πολυδούρη. Ναι. Από την κυρία Αρβανιτάκη. Εσείς αυτό το έχετε, ας πούμε, στο πρόγραμμά σας, το στηρίζετε, επειδή ήταν από τα πρώτα ποίηματα που είχαν μελοποιήσει. Την κυρία Αρβανιτάκη, εννοείται από τον Δημήτρη του Παπαδημητρίου. Απλά εκείνη έδωσε τη φωνή. Ναι, ναι, είναι διαφορετικό. Απλά το στηρίζετε, το έχετε σε κάποιο πρόγραμμα που ήταν από τα πρώτα. Παρά γιατί με αγάπησες. Ναι, βεβαίως. Ναι, στα προγράμματα με τραγούδι, ναι, αυτό το πρόγραμμα απόψε είναι οργανικό. Ναι, είμαστε δύο μουσικοί που παίζουμε μόνο οργανικά. Δεν έχουμε τέτοιου είδους τραγούδια. Είναι πιο κλασικές γνωστές μελόγδιες από το Mac the Knife, από κάποιον του Χατζηδάκη που δεν είναι η προσωπογραφία της μητέρας μας, που δεν είναι τραγούδια αυτά που τραγουδάμε που, καθημερινά, ας πούμε, γιατί αυτά τα έχουμε στα προγράμματά μας με τους τραγουδιστές. Που κάνουμε. Με ποιους και συνεργάζεστε? Εγώ συνεργάζομαι πολύ στενά με την Άννη την Ονουφρίου. Έπαιζα και πολλά χρόνια και με την Κλεονίκη που ήρθαμε και εδώ μαζί. Αυτή είναι η πιο στενή μου συνεργάτες και μετά έχουμε και κάποιους, τώρα είχα και με τον Κώστα τον Τριανταφυλλίδη και με νεότερα παιδιά. Αλλά ήθελα να πω ότι για αυτό το πρόγραμμα ειδικά ότι δεν μπορεί να μπει σε μια ταμπέλα. Ξεφεύγει, πάει από εδώ, πάει από εκεί. Πειραματιζόμαστε αρκετά. Ο καλλιτέχνης δεν έχει όρια, έτσι. Δεν έχει. Αυτή είναι η χαρά. Με το Μάνο, επειδή ο Μάνος είπε αυτά τώρα παππούς και τα λοιπά, γιατί γίνει και παππούς, αλλά είναι πραγματικά έφηβος. Δεν μεγαλώνει ποτέ. Είναι καταπληκτικό να... Αυτό νομίζω είναι ένα χαρακτηριστικό των ανθρώπων που είναι κοντά στην τέχνη και στη μουσική. Ναι, είναι πραγματικά. Δυστυχώς δεν κάνουμε καλή ζωή. Καλλιτέχνες περισσότεροι πεινούν, κοιμούνται σε άσχετες ώρες. Και ο Χατζηδάκης βασικά έχει φέρει πολύ και τον εαυτό του έτσι. Ναι. Βέβαια, άμα κοιμάσαι 5 ώρες και ξυπνάς στις 2-3, ας πούμε, πια έχεις χάσει όλη σου τη μέρα. Εγώ, ας πούμε, προσπαθώ για να έχω σωστές ώρες. Nine Mois Ferm ήταν η ταινία λήξης του αφιερώματος σε Σκυλεκό στον γαλλικό κινηματογράφο σε συνεργασία με το Γαλλικό Ινστιτούτο Αθηνών και την υποστήριξη του ΔΟΠΑΒΣ. Η μαύρη κομμωδία του Αλμπέρ Ντιμποντέλ κέρδισε τις εντυπώσεις και κατάφερε να γεμίσει χθες βράδυ το Λογογραφικό Μουσείο της ΚΟ. Θα αποχωριστούμε με λίγη δυσκολία την φιλόξενη αυλή εδώ στο Χάνι. Περάσαμε πολύ όμορφα, ο κόσμος μας επιβράβευσε με την παρουσία του. Και είχαμε βραδιές θερινού σινεφίλ σινεμά.
Μάλιστα, σήμερα είναι μια γαλλική κωμωδία. Μια μαύρη κωμωδία, έτσι. Ναι, ναι, η οποία έχει βγάλει αρκετό γέλιο, θα έλεγα ως τώρα. Ευχαριστούμε για την έκπληξη να έρθετε να μας βρείτε στη μέση της προβολής, στο διάλειμμά μας. Μάλιστα. Βλέπουμε ότι σήμερα ο κόσμος έχει ανταποκριθεί πάρα πολύ. Είναι πολύς ο κόσμος ο οποίος έχει έρθει. Προφανώς είναι ένα, έτσι, ουσιαστικά ένα αίτημα, άτυπο αίτημα του κόσμου για περισσότερες προβολές, έτσι δεν είναι? Εμείς προσπαθήσαμε να ικανοποιήσουμε το αίτημα αυτό. Εντάξει, δεν είναι και από τις πιο καλές βραδιές. Έχουμε και περισσότερο κόσμο άλλες βραδιές. Είναι το περιβάλλον, είναι οι ταινίες. Εντάξει, είναι μια προσπάθεια που βασίζεται στην εθελοντική δουλειά του Διοικητικού Συμβουλίου της Χιλεκό. Οι επόμενες προβολές είναι προγραμματισμένες για ποιο χρονικό διάστημα? Οι επόμενες προβολές προγραμματισμένες περίπου είναι μέσα Σεπτεμβρίου. Το Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης, ντοκιμαντέρ, οι βραβευμένες ταινίες, αυτές που ταξιδεύουν. Τι ακριβώς έτσι θα δούμε, έχετε έτσι κάποια γεύση σε ό,τι αφορά τις ταινίες αυτές που θα... Δεν έχει καθοριστεί ακόμα το πρόγραμμα, είναι ταινίες ενδιαφέρουσες, είναι ταινίες ντοκιμαντέρ. Το φεστιβάλ αυτό είναι ταινίες ντοκιμαντέρ. Τον Ιούνιο είχαμε τη συνεργασία μας με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Λέρου, το Μορφωτικό Ιταλικό Ινστιτούτο. Οι ταινίες ήταν δωρεάν παραχώρηση, το Άρωμα Ιταλίας που πήγε πολύ καλά και μας έδωσε κουράγιο να συνεχίσουμε. Και μετά απευθυνθήκαμε στο Γαλλικό Ινστιτούτο Αθηνών, το οποίο παραχωρεί για λέσχες και για μη κερδοσκοπικούς κοινοφιλείς σκοπούς. Έχει μία τράπεζα ταινιών. Εκεί κάναμε μια εξαίρεση, επιλέξαμε πιο ευχάριστες, πιο ανάλαφρες ταινίες. Δεν πήγαμε τόσο στο κλασικό σινεμά. Με την διάθεση να προσφέρουμε ένα λίγο πιο χαλαρωτικό θέαμα για τον κόσμο. Και το γεγονός που ήταν πολύ σημαντικό για μας ήταν η επίσκεψη του σκηνοθέτη Μάριο Μπρέντα. Πώς του φάνηκε γενικότερα το νησί μας, ποια ήταν έτσι η δική του εκτίμηση ό,τι αφορά τη φιλοξενία, αλλά και γενικότερα εντυπώσεις από το νησί μας? Ο κύριος Μπρέντα ήρθε με τη σύζυγό του, την Καρίν Ντεβιλιέρ, και δεν ήταν η πρώτη φορά στην ΚΟ. Οι εντυπώσεις ήταν πάρα πολύ καλές. Είχαμε την χαρά να τους φιλοξενήσουμε στο Γκρεκοτέλ, στο Ψαλίδιο, που έγινε μια χορηγία εξαιρετική και οι άνθρωποι απολαύσανε πολύ ωραία φιλοξενία σε πολύ ωραία δωμάτια. Και από όσοι ΚΟ είδανε, φύγανε ενθουσιασμένοι και θέλουν να γυρίσουν ξανά. Επιστρέψαν στη Λέρο για 2-3 μέρες. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ευχόμαστε λοιπόν. Το ραντεβού μας με την Κυλικό θα είναι το Σεπτέμβριο. Εμείς να ευχαριστήσουμε το ΔΥΡΑΣ για τη συνεχή υποστήριξη με κάλυψη των εκδηλώσεών μας και περιμένουμε τον κόσμο να τιμήσει τις επόμενες εκδηλώσεις το Σεπτεμβρίο όπως τίμησε τις καλοκαιρινές. Στο πλαίσιο των Θερινών Ιπποκρατίων, πλούσια πολιτιστική ατζέντα εκδηλώσεων. Σήμερα η θεατρική παράσταση «Τα τετράδια της Αντζέλ Κουρτιάν» με τη Χριστίνα Αλεξανιάν στο Ρωμαϊκό Οδείο συνδιοργανώνει το Τμήμα Πολιτισμού του ΔΟΠΑΒΣ σε συνεργασία με την Ένωση Γυναικών Ελλάδος. Στο πλαίσιο των Ιπποκρατίων 2019, ο ΔΟΠΑΒΣ σε συνεργασία με τον Πνευματικό Όμιλο Γκόρο Φιλιτάς θα παρουσιάσουν το βιβλίο του Τζόρτζι Μιλιά, «Το ταξίδι του Οδυσσέα και τη Σίμη», μια περιπέτεια με καγιάκ στο Αιγαίο. Η εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί την Πέμπτη στο χώρο του ιστορικού λογραφικού
Γραφικού Μουσείου στις 8.30 το βράδυ. Το συγγραφέα θα προλογίσει η κυρία Μαρία Τουλαντά Παρισίδου, ενώ την παρουσίαση του βιβλίου θα πραγματοποιήσει η Σμαραγδή Παρισίδη. Καλλιτεχνικό διήμερο αυτό το Σαββατοκύριακο Αυγούστου διοργανώνει το Κέντρο Καλλιτεχνικών Σπουδών Art and Music στο Ιστορικό Λαογραφικό Μουσείο με μία έκθεση των μαθητών της σχολής, ενώ την Κυριακή 4 Αυγούστου στις 8.30 θα πραγματοποιηθεί συναυλία των μαθητών της σχολής. Γιορτή καλοκαιριού διοργανώνει για άλλη μια χρονιά το Τμήμα Πολιτισμού του ΔΟΠΑΒ σε συνεργασία με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Πρόοδο και τον Αθλητικό Σύλλογο Αντίμαχο στη Γιορτή Καλοκαιριού. Η εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί την Κυριακή στις 8 το βράδυ στο πρώην Δημοτικό Σχολείο Μαστιχαρίου. Πάμε αμέσως τώρα για την αθλητική μας ενημέρωση. Διάθλο για παιδιά με τρέξιμο και ποδήλατο διοργανώνει ο ΚΑΟ Φιλίνος ΚΟ σε συνεργασία με την εταιρεία Εμμανουήλ Σταμόγλου και ΙΗ το Σάββατο στις 9 το πρωί. Ο αγώνας θα γίνει δίπλα στο πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής. Οι αποστάσεις θα εξαρτηθούν από τις ηλικίες των παιδιών που θα δηλώσουν συμμετοχή. Πληροφορίες στο τηλέφωνο 6977-000-901. Πάμε μέσα τώρα για την πρόγνωση του αυριανού καιρού. Έθρες που βλέπετε για αύριο καιρό στην περιοχή μας με αρκετά σύννεφα. Οι άνεμοι θα πνέουν νοτιοδυτικοί στρεφόμενοι σε βορειοδυτικούς με ένταση 2 μποφόρων. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 23 έως 28 βαθμούς Κελσίου. Αυτές κυρίες και κύριοι ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις από τη Δημοτική Τηλεόραση ΚΟ. Από όλους εμάς ευχές για ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.